σας παιδιά, είμαι ο CrazyTuber και σήμερα συνεχίζουμε το Chicken Scream. Σας είχα πει στο προηγούμενο βίντεο ότι θα το παίζω και λίγο εγώ, γιατί θα το τελειώσουμε ποτέ, έχει 100 πίστες. Και είχα συναντήσει και άλλα skins, και αγόρασα και εγώ κάνα. Εντάξει, όπως αυτό το καφέ που είδατε μόλις τώρα και αυτό που πηδάει πάρα πολύ ψηλά και με εντυπωσίασε. Καλά, εντάξει, αυτό το ξέραμε. Και αυτό το ξέραμε, μαζί ήμασταν. Το παίξαμε. Εν τω μεταξύ είναι 2 η ώρα το μεσημέρι και εγώ βαριέμαι και λέω δεν κάνω κανένα βίντεο. Ναι. Αυτό το άσπρο το πουλί πετάει πολύ ψηλά. Τι υποτίθεται ότι είναι? Ούτε εγώ ξέρω. Πάμε και στην επόμενη. Αγόρασα και ένα skin, μπορεί να αγοράσουμε και μαζί ένα τώρα, αλλά θέλουμε 40 τοκέν. Ναι. Τι είναι τώρα? Πώς το κάνεις αυτό? Πάμε να δούμε μαζί. Έτσι. Πότε θα τελειώσει? Και τώρα δεν θα έπεφταν. Εντάξει, ναι. Πάμε λίγο και στο παρακάτω. Είχαμε μείνει στην 8. Τι κάνουμε? Εντάξει. Ναι. Έλα. Βλέπω από πίσω από εδώ, πίσω από το κάστρο. Είμαι αφηρημένος, φίλε. Άντε πάμε πάλι. Έλα. Ναι. Μπράβο. Ναι. Το token. Token, τι λέω? Έλα. Ναι. Δύο. Ναι, δώρο. Τι είναι? Το πατάς. Τέλειο. Περίμενε λίγο. Χάσε. Εδώ. Χάσε λίγο. Μην με βγάλει διαφήμιση, εντάξει. Ναι, είχα κερδίσει αυτό το μόβ που σας είπα. Όχι ρε. Είδατε το μόβ και το δώρο μας είναι αυτό. Θα παίξουμε με αυτό. Φυσικά. Έλα. Παίζει να παίξω και το Minecraft. Ναι. Στον υπολογιστή φυσικά. Ή μπορώ και στο κινητό να κατεβάσω το app. Πόσα? 33. Θα φτάσουμε 40 και θα πάρουμε το skin. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Αλλά και έχει και πάρα πολύ ζέστη σήμερα. Τι? Εντάξει, δικό μου λάθος, παιδιά. Πάλι εγώ έφτανα. 13 points. Γιατί θέλει τόσο πολλά? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αυτά. Τώρα.
Αυτά είναι πολύ δύσκολα τώρα. Αρχίζει και δυσκολεύει. Μου φαίνεται ότι πιο εύκολο είναι αυτό. Με αυτή εδώ τη Λουλού. Θα το ονομάσουμε Λουλού. Τι είναι αυτά. Α, πώς πέφτουν έτσι. Οκ, το έχω. Πάμε. Εδώ πάει και δεν έχει κανένα. Και μόλις έρχεται. Το καλύτερο είναι αυτό, αλλά έχει χάρη. Ναι, αν πάλι μ' άρεσε. Παρατρίχα. Παίζουμε 6 λεπτά. Πάλι. Τα δύο. Έλα. Εδώ μια χαρά θα τη βγάλουμε. Πίσω από το κάστρο, άμα τα δείτε, φαίνονται. Ακίνητος. Ωραία. Τέλεια. Εξαιρετικά. Δεν έχω λόγια. Ναι, πάμε. 15 points. Αυτό εδώ πέρα θα το τερματίσουμε, μπορεί, γιατί είδα από έναν φίλο μου την τελευταία πίστα, γιατί αυτός την έχει τερματίσει, από αυτόν είδα το παιχνίδι και προσπάθησα να παίξω την πίστα. Και το μόνο που κατάφερα να κάνω είναι να φτάσω στο level, πες μου κόλλησε, στο 12 points, γιατί αυτό νομίζω πως θέλει 30, κάπου εκεί, είναι πάρα πολύ δύσκολο και πετάγονται σχεδόν όλα μαζί, κάπως έτσι. Σε ποια είμαστε, στο 13? Κάπως έτσι θα πετάγονται και θα βάλει στην 25, ναι. Έτσι όλα μαζί. Και δεν πρέπει να σου φύγει. Αυτά είναι πάρα πολλά. Μόνο που στην 25 πετάγονται όλα μαζί έτσι. Σε αφήνει ένα πολύ μικρό χώρο, ίσα με σένα. Και λιγότερο. Πρέπει να στριμωχτείς στην άκρη. Και μιλάω πολύ. Και θα χάσω. Ωραία. 17 points που σιγά σιγά μου φαίνεται κοντεύουμε να το περάσουμε. Τι, έτσι θα πάει το point. Εντάξει. Έτσι. Ναι. Όχι ρε. Έλα. Τι, εντάξει. Έλα. Κάτσε εδώ πέρα. Εδώ πέρα μα κάτσεις. Δεν θα κάνεις τίποτα. Σупέρα. Το είναι γιατί το βγάζει, αφού έτσι και γιος δεν θα με βρει. Έτσι για την πλάκα τους. Το περάσαμε. Έχασα και το point. Κρίμα. 20 points. Αυτά πετάγονται πολύ. Τώρα κατάλαβα. Πουλο παιχνίδι. Παρατρίχα. Έλα. Παίζω 10 λεπτά. 10 λεπτά. Είναι πολύ, αλλά δεν πειράζει. Θα την περάσουμε και θα κλείσουμε το game. Play. Πρώτα όμως θα την περάσουμε. Ή θέλει κι άλλο. Παρατρίχα.
Ναι! Παίζουμε ακριβώς 10 πόσα έχουμε μαζέψει. 65 και δεν το πήρα χαμπάρι. Τι λέτε να πάρω? Ποιο να πάρω? Αυτά τα δύο? Ποια από τα δύο? Μπλομ του κήθε μπλομ. Μπλομ του κήθε μπλομ. Μπλομ. Ω! Το άλλο τι ήταν, δεν πάτησα τα. Τι, αυτά δεν πάει, γιατί με βγάζουν αστεράκι, αυτό όχι. Α, ναι, τα έπαιξα. Αυτό δεν έχω παίξει γκρι. Είμαστε στη 15. Πω! Θέλουμε άλλες 9 πίστες για να φτάσουμε. Άλλες 8, sorry. Ομπό. Άντε λίγο να κάνουμε και αυτήν εδώ την προσπάθεια. Ή θα πάρω το coin. Anyway. Άμα σας το βίντεο μου ξεχάσετε να κάντε ένα like. Και κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι και γράψτε μου κάτω στα σχόλια τη γνώμη σας. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!